Καλημέρα σε όλους και όλες. Σας καλωσορίζω στη σημερινή μας ημερίδα για τη διαχείριση της πλατφόρμας δικαιούχων και της πλατφόρμας αποτελεσμάτων των έργων του προγράμματος Erasmus+. Ονομάζομαι Ελένη Αντωνίου, είμαι υπεύθυνη λειτουργός για τα έργα των συμπράξεων μικρής κλίμακας και μαζί μας σήμερα είναι η Δόκτωρ Στέφανια Ψερού, συντονίστρια της βασικής δράσης 2 και η κυρία Σοφία Βιολάρη, υπεύθυνη λειτουργός για τις συμπράξεις συνεργασίας, οι οποίες θα απαντούν στις ερωτήσεις σας στο chat και θα συμμετάσχουν στη συζήτηση που θα ακολουθήσει με το πέρας της παρουσίασης. Η σημερινή μερίδα διεξάγεται για την παροχή τεχνικών οδηγιών. Στόχος είναι να διευκρινίσουμε ποιο εργαλείο θα πρέπει να χρησιμοποιήσετε, πότε και πώς, ώστε να μπορέσετε να ανταποκριθείτε στις απαιτήσεις του προγράμματος. Θα αρχίσουμε με μια γενική αναφορά στα ψηφιακά εργαλεία της Ευρωπαϊκής Επιτροπής και στο πότε πρέπει να τα χρησιμοποιήσουμε. Θα προχωρήσουμε στη συνέχεια σε παρουσίαση της πλατφόρμας δικαιούχων, Beneficiary Module, και θα αναφερθούμε στη συνέχεια στην πλατφόρμα αποτελεσμάτων των έργων του προγράμματος. Είναι σημαντικό να τονίσουμε από την αρχή ότι ο καλύτερος τρόπος για να εξοικειωθείτε με τις διαφορετικές πλατφόρμες είναι να τις επισκεφθείτε και να τις περιεργαστείτε, έχοντας παράλληλα στη διάθεσή σας τη σημερινή παρουσίαση που περιέχει χρήσιμες οδηγίες και συνδέσμους. Αρχίζουμε με μια γενική αναφορά στα ψηφιακά εργαλεία της Ευρωπαϊκής Επιτροπής. Για τη διαχείριση και υλοποίηση ενός έργου μικρής κλίμακας, χρειάζεται να έχετε πρόσβαση σε 4 διαφορετικές πλατφόρμες. Είναι όλες προσβάσιμες μέσω της ενιαίας πύλης Single Entry Point του προγράμματος Erasmus+. Χρειάζεται πρώτα να προχωρήσετε σε ταυτοποίηση στην πλατφόρμα EU Login, χρησιμοποιώντας την ηλεκτρονική σας διεύθυνση. Υπάρχει σχετική επιλογή στο πάνω μέρος της οθόνης σας στα δεξιά. Εάν η συγκεκριμένη ηλεκτρονική διεύθυνση δηλώθηκε κατά την εγγραφή του οργανισμού στην πλατφόρμα ORS, εμφανίζεται η επιλογή My Organizations στο μενού αριστερά, ώστε να ενημερώσετε τα στοιχεία του οργανισμού σας. Εάν η εν λόγω διεύθυνση δηλώθηκε κατά την υποβολή της αίτησης ως διεύθυνση του νόμιμου εκπροσώπου ή του κύριου ατόμου επαφής και με δικαιώματα προβολής και επεξεργασίας, τότε εμφανίζονται κάτω από τα projects οι επιλογές πρόσβασης στον Beneficiary Module αφενός, είναι η επιλογή My Projects όπως βλέπετε στην οθόνη και βέβαια στο Project Results Platform. Στο πλαίσιο της σημερινής ημερίδας θα επικεντρωθούμε στις 2 αυτές τελευταίες πλατφόρμες. Είναι σημαντικό ως συντονιστικοί οργανισμοί να γνωρίζετε πότε πρέπει να χρησιμοποιήσετε την κάθε πλατφόρμα και γιατί. Η πλατφόρμα EU Login είναι η ευρωπαϊκή πλατφόρμα ταυτοποίησης, μέσω της οποίας αποκτάτε πρόσβαση σε όλες τις πλατφόρμες της Ευρωπαϊκής Επιτροπής. Από την 1η Οκτωβρίου, η ταυτοποίησή σας γίνεται με έλεγχο ταυτότητας πολλών παραγόντων, για την ενίσχυση βέβαια της προστασίας των προσωπικών σας δεδομένων. Σίγουρα χρειάστηκε να δημιουργήσετε το προφίλ ή να ενημερώσετε τα στοιχεία του οργανισμού σας στο σύστημα εγγραφής οργανισμών, στο ORS, ώστε να μπορέσετε να υποβάλλετε την αίτησή σας για συμμετοχή στο πρόγραμμα Erasmus+. Η εν λόγω πλατφόρμα φιλοξενεί τα προφίλ όλων των οργανισμών που συμμετέχουν στο πρόγραμμα και σε αυτό, στο ORS δηλαδή, έχουν πρόσβαση μόνο οι εξουσιοδοτημένοι χρήστες. Με την έγκριση της αίτησής σας, τα 2 άτομα που είχατε δηλώσει στην αίτηση ως Legal Representative και Primary Contact Person του οργανισμού έχουν πλέον πρόσβαση στην πλατφόρμα διαχείρισης έργων, την πλατφόρμα δικαιούχων, τον Beneficiary Module, και είναι υπεύθυνα αυτά τα άτομα για την καταγραφή της προόδου των εργασιών και για τη συμπλήρωση και υποβολή της τελικής έκθεσης του έργου σας. Τα 2 αυτά άτομα αποκτούν επίσης πρόσβαση στην πλατφόρμα αποτελεσμάτων, η οποία φιλοξενεί το δημόσιο προφίλ κάθε έργου. Οι πληροφορίες και τα αποτελέσματα που θα ανεβάσετε στη συγκεκριμένη πλατφόρμα θα δημοσιευτούν μόνο όταν ολοκληρωθεί το έργο σας μετά από σχετική έγκριση της Εθνικής Υπηρεσίας. Σε αυτή τη διαφάνεια έχουμε συγκεντρώσει στιγμιότυπα οθόνης από κάθε πλατφόρμα
και χρήσιμους συνδέσμους προς τους οδηγούς χρήσης που έχει ετοιμάσει η Ευρωπαϊκή Επιτροπή. Είναι σημαντικό να σημειώσουμε ότι η Ευρωπαϊκή Επιτροπή είναι υπεύθυνη για τη λειτουργία και χρήση της πλατφόρμας EU-Login. Εσείς, ως συντονιστικοί οργανισμοί, είστε αποκλειστικά υπεύθυνοι για το περιεχόμενο των πλατφόρμων ORS, BM και PRP. Εμείς ως Εθνική Υπηρεσία μπορούμε μόνο να ελέγξουμε το περιεχόμενο των πλατφόρμων ORS και BM, χωρίς ωστόσο να έχουμε κανένα δικαίωμα επεξεργασίας. Χρειάζεται όμως να εγκρίνουμε τα αποτελέσματα του έργου σας, ώστε να αναρτηθούν στην πλατφόρμα αποτελεσμάτων. Είναι σημαντικό να αναφέρουμε ότι οι δύο πλατφόρμες BM και PRP είναι προσβάσιμες μετά την υπογραφή της Συμφωνίας Επιχορήγησης και ότι η χρήση τους είναι υποχρεωτική. Αντλούν αυτόματα από την αίτηση βασικές και ειδικές πληροφορίες για κάθε εγκεκριμένο έργο. Η πλατφόρμα BM αποτελεί εσωτερικό εργαλείο διαχείρισης που σας δίνει τη δυνατότητα να καταγράφετε την πρόοδο των εργασιών σας κατά την υλοποίηση του έργου και να υποβάλλετε βέβαια την τελική έκθεση όταν το έργο ολοκληρωθεί. Η πλατφόρμα PRP φιλοξενεί το δημόσιο προφίλ του έργου σας και μέσω αυτής δημοσιεύεται τα αποτελέσματά του. Ας επικεντρωθούμε τώρα στα χαρακτηριστικά και τη λειτουργία της πλατφόρμας δικαιούχων. Αυτόματη πρόσβαση στον BM ανασυμμετέχοντα οργανισμό έχουν μόνο ο νόμιμος εκπρόσωπος και το βασικό άτομο επαφής και μόνο όταν το έργο είναι σε εξέλιξη, όταν δηλαδή είναι σε κατάσταση project ongoing. Μπορούν να προσθέσουν και να αφαιρέσουν άτομα, νοουμένου ότι υπάρχει πάντα ένας νόμιμος εκπρόσωπος και ένας υπεύθυνος επικοινωνίας σαν οργανισμό. Και βέβαια, τα άτομα αυτά μπορούν να καθορίσουν τα δικαιώματα πρόσβασης των επιπρόσθετων ατόμων. Είναι σημαντικό να έχετε υπόψη ότι οι αυτόματες ειδοποιήσεις αποστέλλονται μόνο στα βασικά άτομα επαφής μόλις το έργο διατεθεί στο My Projects. Η Εθνική Υπηρεσία έχει επίσης πρόσβαση για την παρακολούθηση και την επικύρωση των πληροφοριών που έχουν καταχωρηθεί από τους δικαιούχους οργανισμούς. Σε αυτή τη διαφάνεια βλέπετε και τα πιο σημαντικά εικονίδια του BM, μέσω των οποίων θα εκτελείτε τις περισσότερες ενέργειες, δηλαδή της επεξεργασίας, της προβολής, της διαγραφής, της δημιουργίας και φυσικά της αποθήκευσης κάθε φορά που αναπροσαρμόζονται δεδομένα. Η αρχική σελίδα του BM έχει τη μορφή λίστας με τα βασικά στοιχεία ανά έργο. Οι διαφορετικές στήλες φιλοξενούν τα βασικά στοιχεία, δηλαδή τον τίτλο, τον αριθμό της Συμφωνίας Επιχορήγησης, τα στοιχεία του συντονιστικού οργανισμού, τις ημερομηνίες έναρξης και λήξης, τη διάρκεια, την κατάσταση του έργου και το σημείο στο οποίο βρίσκεται η συγγραφή ή η αξιολόγηση της τελικής έκθεσης. Επιλέγοντας το εικονίδιο με το μάτι, δίπλα από κάθε έργο, όπως φαίνεται στα δεξιά της οθόνης σας, έχετε πρόσβαση στα στοιχεία του έργου. Στα δεξιά βλέπετε το μενού που εμφανίζεται στην οθόνη σας για κάθε εγκεκριμένο έργο. Η πλατφόρμα δικαιούχων φιλοξενεί τα βασικά στοιχεία του έργου και των συμμετέχοντων οργανισμών, χωρίς ωστόσο να είναι δυνατή η επεξεργασία τους. Και αυτά τα δύο σημεία έχουν σημειωθεί με γκρίζο χρώμα. Τα πεδία για τα συνδεδεμένα άτομα, τις δραστηριότητες και τις εκθέσεις μπορούν να τύχουν επεξεργασίας, όπως θα δούμε στη συνέχεια. Το BM φιλοξενεί πάντα στο πάνω μέρος της οθόνης τα κύρια στοιχεία του έργου, με επιλογή για σμίκρινση ή προέκτασή τους. Από το μενού αριστερά, εάν επιλέξετε Details, θα εμφανιστούν βασικά δεδομένα που αφορούν το έργο σας. Η πρόσκληση, το έτος, βασικές ημερομηνίες, ο τίτλος, η κατάσταση, τα στοιχεία του συντονιστή, δικαιούχου και βέβαια, όπως έχουμε αναφέρει, δεν υπάρχει καμία δυνατότητα επεξεργασίας των πληροφοριών που υπάρχουν στην οθόνη αυτή. Η δεύτερη επιλογή στο μενού αφορά τους συμμετέχοντες οργανισμούς και εκεί υπάρχει διάκριση μεταξύ του δικαιούχου, δηλαδή του συντονιστή, στο σημείο 1
και τον εταίρ, όπως βλέπετε στο σημείο 2. Τα στοιχεία των οργανισμών εμφανίζονται όπως ακριβώς δηλώθηκαν στην αίτηση, χωρίς να υπάρχει δυνατότητα επεξεργασίας τους. Σας υπενθυμίζουμε ότι η αλλαγή στοιχείων των οργανισμών είναι δυνατή μόνο μέσω της πλατφόρμας ORS. Η τρίτη επιλογή στο μενού αφορά τη λίστα επαφών ή λίστα συνδεδεμένων ατόμων. Από εκεί μπορείτε να δείτε και να ελέγξετε ποιος έχει πρόσβαση στον BM και να ελέγξετε επίσης κατά πόσο τα άτομα αυτά έχουν το δικαίωμα προβολής ή επεξεργασίας των στοιχείων του έργου, όπως φαίνεται στο σημείο 5. Στο σύστημα καταχωρούνται αυτόματα τα ονόματα που δηλώθηκαν στην αίτηση από κάθε εταίρο ως άτομα επαφής και νόμιμοι εκπρόσωποι και τα άτομα αυτά μπορούν να έχουν κανονικά πρόσβαση και να επεξεργάζονται τα στοιχεία του έργου. Εκτός από τα άτομα αυτά, μπορούν να προσθεθούν επιπλέον άτομα στη λίστα, ώστε να έχουν πρόσβαση στο έργο και θα δούμε πώς γίνεται αυτό στη συνέχεια. Στη λίστα των συνδεδεμένων ατόμων επαφής διακρίνεται και ο διαφορετικός ρόλος κάθε ατόμου και τα αντίστοιχα δικαιώματα πρόσβασης. Επιλέγοντας επεξεργασία, μπορείτε να δείτε και να αναπροσαρμόσετε τα καταχωρημένα δεδομένα για κάθε άτομο. Διευκρινίζουμε ότι ο νόμιμος εκπρόσωπος είναι νόμιμα εξουσιοδοτημένος να ενεργεί εκ μέρους του οργανισμού. Για παράδειγμα, να υπογράφει συμβόλαια. Ο υπεύθυνος επικοινωνίας, το άτομο δηλαδή επαφής, λαμβάνει ενημέρωση σχετική με το εγκεκριμένο έργο τόσο από την πλατφόρμα BM όσο και από την Εθνική Υπηρεσία. Επίσης, στις επαφές του έργου μπορείτε να δώσετε δικαίωμα προβολής, επεξεργασίας των στοιχείων του έργου ή κανένα από τα δικαιώματα αυτά, όπως φαίνεται στο σημείο 4. Αφού συμπληρώσετε όλα τα στοιχεία, επιλέγετε πάντοτε το κουμπί Save, ώστε να αποθηκεύονται οι αλλαγές. Προχωράμε στις δραστηριότητες. Εδώ εμφανίζονται τα βασικά στοιχεία κάθε δραστηριότητας όπως δηλώθηκαν στην αίτηση, δηλαδή ο τίτλος, η διάρκεια της δραστηριότητας σε ημέρες, η τοποθεσία διεξαγωγής, οι ημερομηνίες έναρξης και λήξης και βέβαια ο αντίστοιχος προϋπολογισμός. Επιλέγοντας View, ανοίγετε την καρτέλα της δραστηριότητας χωρίς ωστόσο να έχετε τη δυνατότητα επεξεργασίας του περιεχομένου της. Ενώ, εάν επιλέξετε Edit, που είναι το εικονίδιο με το μολυβάκι, θα εμφανιστεί η καρτέλα της δραστηριότητας με τα βασικά στοιχεία που δηλώθηκαν στην αίτηση. Δηλαδή η περιγραφή της δραστηριότητας, η στοχευμένη ομάδα, η σχέση με τους στόχους του έργου, τα αναμενόμενα αποτελέσματα και η μεθοδολογία υπολογισμού του κόστους. Για κάθε δραστηριότητα που ολοκληρώνεται θα πρέπει πρώτον να δηλώσετε τις τελικές ημερομηνίες, εάν υπήρξε αλλαγή σε σχέση με την αρχική αίτηση και δεύτερον να απαντήσετε στις ερωτήσεις που εμφανίζονται στο κάτω μέρος και αφορούν το κατά πόσο υπήρξαν προκλήσεις σε σχέση με την υλοποίηση της δραστηριότητας ή αλλαγές σε σχέση με τον αρχικό προγραμματισμό. Οι ερωτήσεις αυτές διαφοροποιούνται ανάλογα με το έτος υπογραφής της Συμφωνίας Επιχορήγησης και βέβαια η συμπλήρωση όλων ανεξαιρέτως των πεδίων είναι υποχρεωτική γιατί το κείμενο θα μεταφερθεί αυτόματα στην τελική έκθεση του έργου σας. Συνεχίζουμε με την επιλογή Reports. Προτού ακόμη ολοκληρώσετε την υλοποίηση του έργου σας, μπορείτε από εκεί να δείτε ποιες είναι οι απαιτήσεις της τελικής έκθεσης, ώστε να προετοιμαστείτε κατάλληλα. Θα χρειαστεί να επιλέξετε Generate Beneficiary Report, όπως φαίνεται στο σημείο 2, για τη δημιουργία της τελικής έκθεσης. Στη συνέχεια θα μπορείτε να την επεξεργαστείτε επιλέγοντας Edit Draft, ενώ μετά την υποβολή της θα εμφανιστούν οι επιλογές View και Download, όπως φαίνεται στο σημείο 4. Η επιλογή για τη δημιουργία τελικής έκθεσης δεν είναι επί του παρόντος διαθέσιμη για τα δικά σας έργα, τα έργα δηλαδή που έλαβαν έγκριση φέτος. Σε αυτή τη διαφάνεια βλέπετε στο σημείο 1
ότι η τελική έκθεση είναι διαθέσιμη ανα πάσα στιγμή σε μορφή PDF. Μόλις τη δημιουργήσετε, θα αντλήσει περιεχόμενο τόσο από την αίτηση, όσο και από τις απαντήσεις σας σε σχέση με την υλοποίηση των δραστηριοτήτων, όπως είδαμε προηγουμένως. Τα πεδία Context και Implementation είναι προσυμπληρωμένα και θα εμφανιστούν με γκρίζο χρώμα γιατί δεν μπορείτε να τα επεξεργαστείτε, όπως φαίνεται στο σημείο 5. Τα υπόλοιπα ερωτήματα χρειάζεται να απαντηθούν με συντομία πάντα γιατί υπάρχει όριο χαρακτήρων, όπως φαίνεται στο σημείο 4. Στη συνέχεια βέβαια θα εξετάσουμε αναλυτικά τα διαφορετικά πεδία της τελικής έκθεσης, όπως εμφανίζονται στον BM. Σημαντική λειτουργία της πλατφόρμας δικαιούχων είναι η διαχείριση των επαφών που συνδέονται με το κάθε εγκεκριμένο έργο. Όπως είχατε διαπιστώσει κατά τη συμπλήρωση της ίδιας της αίτησης, η προσθήκη επαφών στο έργο είναι δυνατή μόνο αφού δηλωθούν οι συμμετέχοντες οργανισμοί. Γιατί κάθε άτομο συνδέεται με έναν οργανισμό. Απαιτείται ανα πάσα στιγμή να εμφανίζονται στον BM 2 άτομα ανά συμμετέχοντα οργανισμό, τα 2 πολύ σημαντικά άτομα που έχουμε ήδη αναφέρει, ο νόμιμος εκπρόσωπος και το άτομο επαφής. Και βέβαια, μόνο τα άτομα επαφής έχουν το δικαίωμα επεξεργασίας των επαφών του οργανισμού τους και μόνο όταν το έργο είναι σε κατάσταση project ongoing. Και είναι πάρα πολύ σημαντικό. Και βέβαια, μπορούν τα 2 άτομα να προσθέσουν και να αφαιρέσουν άτομα γενικά, νοουμένου ότι υπάρχει πάντα ένας νόμιμος εκπρόσωπος και ένα άτομο επαφής ανά οργανισμό. Τα κύρια στοιχεία των επαφών εμφανίζονται με τον τρόπο αυτό. Βλέπετε ότι υπάρχει δυνατότητα τροποποίησης, αλλά όχι διαγραφής τους, επειδή ακριβώς διαθέτουν έναν από τους 2 σημαντικούς ρόλους που απαιτεί το πρόγραμμα. Πάνω δεξιά, στο σημείο που βρίσκεται το τοξάκι, επιλέγετε Create για την προσθήκη ατόμου επαφής για το έργο. Εδώ βλέπουμε την καρτέλα με τα στοιχεία κάθε επαφής του έργου. Οφείλω να επιστήσω την προσοχή σας στο ότι εδώ δηλώνεται κατά πόσο ένα άτομο είναι νόμιμος εκπρόσωπος ή άτομο επαφής στα σημεία 1 και 2 και όχι στο σύστημα ORS που φιλοξενεί τα στοιχεία, τα προφίλ γενικά των οργανισμών. Από εδώ δίνεται πρόσβαση στο BM, στο σημείο 3 και στο Project Results Platform, στο σημείο 4. Εάν δεν επιλέξετε View ή Edit, τα άτομα της ομάδας σας δεν θα μπορέσουν να έχουν πρόσβαση στις 2 πλατφόρμες. Και ως Εθνική Υπηρεσία, συνιστούμε να έχει πρόσβαση με δικαίωμα επεξεργασίας Edit μόνο ο συντονιστής του έργου, εσείς, ώστε να μην προκύψει οποιοδήποτε πρόβλημα κατά την υποβολή της τελικής έκθεσης. Πιο κάτω μπορείτε να δηλώσετε κατά πόσο τα στοιχεία επικοινωνίας του ατόμου είναι τα ίδια με αυτά του οργανισμού και αν όχι να τα συμπληρώσετε. Και βέβαια μέσω του BM είναι δυνατή και επιβάλλεται η καταγραφή της προόδου εργασιών των δραστηριοτήτων σας. Έχουμε ήδη τονίσει ότι η περιγραφή κάθε δραστηριότητας προέρχεται από την αρχική αίτηση κάθε έργου και ότι οφείλετε ως συντονιστές να ενημερώνετε τα επιμέρους στοιχεία μόλις η δραστηριότητα ολοκληρωθεί. Σας υπενθυμίζουμε ότι για κάθε αλλαγή σε σχέση με τον αρχικό σας προγραμματισμό θα πρέπει να ενημερώνετε την Εθνική Υπηρεσία και ενδεχομένως να υποβάλλετε αίτημα για τροποποίηση της Συμφωνίας Επιχορήγησης. Εάν κρίνετε ότι πρέπει να προσθεθούν δραστηριότητες, μπορείτε να το πράξετε κατόπιν έγκρισης πάντα της Εθνικής Υπηρεσίας και μέσω της πλατφόρμας BM. Έχουμε ξαναδεί το συγκεκριμένο στιγμιότυπο οθόνης επιλέγοντας Create. Στο σημείο 1 προσθέτουμε μια δραστηριότητα και επιλέγοντας Edit στο σημείο 4 μπορούμε να ενημερώσουμε τα στοιχεία της. Σε κάθε περίπτωση δεν είναι δυνατή η διαγραφή δραστηριότητας. Γι' αυτό θα δείτε ότι το αντίστοιχο εικονίδιο είναι ανενεργό στο σημείο 2. Ποιες είναι όμως οι 4 αυτές ερωτήσεις αναδραστηριότητα που καλείστε να απαντήσετε
μόλις η δραστηριότητα ολοκληρωθεί. Στη διαφάνεια βλέπουμε τα πεδία που θα χρειαστεί να συμπληρώσετε σε περίπτωση νέας δραστηριότητας. Πρόκειται για τα ίδια πεδία που είχατε συμπληρώσει αναδραστηριότητα κατά την υποβολή της αρχικής αίτησης, συμπεριλαμβανομένης μιας νέας ερώτησης που προσθέθηκε κατά την πρόσκληση του 24 πέρσι για τη σύνδεση της δραστηριότητας με τους γενικούς στόχους του έργου. Ας εστιάσουμε όμως στις δραστηριότητες της αρχικής αίτησης και στις επιλογές που έχετε επιλέγοντας Edit. Με κόκκινο σημειώνονται τα σημεία που μπορούν να τύχουν επεξεργασίας, οι ερωτήσεις που πρέπει να απαντήσετε. Ξεκινώντας από το πάνω μέρος της καρτέλας, μπορείτε να δηλώσετε ότι για λόγους ανωτέρας βίας δεν κατέστη δυνατή υλοποίηση της δραστηριότητας. Συμπληρώνετε τις προβλεπόμενες ή τις τελικές ημερομηνίες έναρξης και λήξης και απαντάτε στα ακόλουθα 4 ερωτήματα. Πρώτον, ποιο είναι το περιεχόμενο της δραστηριότητας και αν αυτό έχει διαφοροποιηθεί και γιατί. Δεύτερο, ποια είναι η ομάδα στόχος και κατά πόσο αυτή έχει διαφοροποιηθεί και γιατί. Πώς η δραστηριότητα τρίτον συνέβαλε στην επίτευξη των στόχων που έχουν τεθεί. Και τέταρτο, ποια ήταν τα αποτελέσματα της δραστηριότητας. Σε περίπτωση που για οποιονδήποτε λόγο δεν υλοποιήθηκε μια δραστηριότητα, δεν μπορείτε σε καμία περίπτωση να τη διαγράψετε. Υπάρχει επιλογή διαγραφής μόνο για νέες επιπρόσθετες δραστηριότητες που δεν είχαν συμπεριληφθεί στην αρχική αίτηση. Και βέβαια, η επεξεργασία του περιεχομένου είναι δυνατή επιλέγοντας Edit και όχι View. Σημαντική είναι η δυνατότητα υποβολής της τελικής έκθεσης μέσω του BM. Υποχρέωσή σας, σύμφωνα με το άρθρο 21 της Συμφωνίας Επιχορήγησης, είναι να συμπληρώσετε και να υποβάλλετε μέσω του BM την τελική έκθεση του έργου σας. Η τελική έκθεση αποτελείται από το τεχνικό και το οικονομικό μέρος. Στο τεχνικό μέρος καταγράφεται λεπτομέρειες για την υλοποίηση των δραστηριοτήτων και επισυνάπτεται σχετικά υποστηρικτικά έγγραφα. Θα αξιολογηθεί η ποιότητα των αποτελεσμάτων σας και εάν το έργο λάβει βαθμολογία χαμηλότερη του 60, η Εθνική Υπηρεσία οφείλει να προχωρήσει σε αποκοπή του ποσού της επιχορήγησης. Στο οικονομικό μέρος καταγράφεται τα δαπανηθέντα ποσά αναδραστηριότητα. Παρόλο που το πρόγραμμα Erasmus Plus δεν απαιτεί την προσκόμιση παραστατικών δαπανών, όπως αποδείξεις και τιμολόγια, συνιστούμε έντονα να συλλέγετε τα έγγραφα αυτά ως αποδεικτικά υλοποίησης και στο πλαίσιο πάντα των δεσμεύσεων του οργανισμού σας έναντι της εθνικής νομοθεσίας. Για να είναι πλήρης η τελική έκθεση του έργου σας, θα πρέπει να ανεβάσετε στην πλατφόρμα Erasmus Plus Project Results Platform τα βασικά παραδοτέα και αποτελέσματα που προορίζει η ομάδα σας για δημοσίευση. Είναι σημαντικό να αναφέρουμε ότι η υποβολή της τελικής έκθεσης και των παραδοτέων πρέπει να γίνει εντός 60 ημερών μετά την καταληκτική ημερομηνία του έργου. Θα ακολουθήσει η αξιολόγηση της έκθεσης από την Εθνική Υπηρεσία της Κύπρου και η καταβολή της τελικής πληρωμής εντός 60 ημερών μετά την υποβολή της τελικής έκθεσης. Να σημειώσουμε ότι η τελική έκθεση δεν αξιολογείται πριν από τη λήξη του έργου και επομένως, εάν έχετε ολοκληρώσει νωρίτερα τις δραστηριότητές σας, μπορείτε να αξιοποιήσετε τον υπόλοιπο χρόνο με δραστηριότητες διάδοσης των αποτελεσμάτων του έργου σας. Επαναλαμβάνω και είναι πάρα πολύ σημαντικό ότι αρκετά πεδία της τελικής έκθεσης είναι προσυμπληρωμένα βάσει της αίτησης. Οφείλετε ωστόσο να συμπληρώσετε όλα ανεξαιρέτως τα πεδία γιατί σε αντίθεση περίπτωση η τελική έκθεση θα απορριφθεί. Έχουμε ήδη δει πώς δημιουργούμε την τελική έκθεση ενός έργου. Από το μενού στα αριστερά επιλέγουμε Reports και ακολούθως Generate Beneficiary Report, όπως βλέπετε στο σημείο 3. Και είναι χρήσιμο βέβαια να ελέγχετε από το σημείο 2
τον αριθμό των ημερών που απομένουν για την ολοκλήρωση του έργου. Μπορείτε να παρακολουθείτε την πρόοδό σας από την αρχική αυτή οθόνη. Μην επιλέξετε Termination with no grant, γιατί πρόκειται για επιλογή τερματισμού της διαδικασίας που απευθύνεται σε οργανισμούς που δεν εργάστηκαν καθόλου για ένα έργο και δεν διεκδικούν επιχορήγηση. Το ιστορικό της τελικής έκθεσης εμφανίζεται στο κάτω μέρος της οθόνης σας, στο σημείο 3. Ας εξετάσουμε τώρα τα μέρη από τα οποία αποτελείται η τελική έκθεση. Στο context, όπως φαίνεται στο μενού αριστερά, εμφανίζονται τα βασικά στοιχεία του έργου σας και δεν μπορείτε να τα τροποποιήσετε. Τα όσα συμπληρώσετε κάτω από την περίληψη του έργου, το Project Summary, θα εμφανιστούν αυτόματα στην πλατφόρμα Project Results Platform, καθώς και σε εκθέσεις της Ευρωπαϊκής Επιτροπής. Γι' αυτό και είναι σημαντικό το κείμενο αυτό να συνταχθεί σε καλά αγγλικά, χωρίς να υπάρχουν αναφορές σε μέλλοντα χρόνο. Θα χρειαστεί να σημειώσετε την ανάγκη ή τις ανάγκες που εντοπίσατε, ποιοι ήταν οι στόχοι που θέσατε, ποιες δραστηριότητες υλοποιήσατε για να επιτύχετε τους στόχους αυτούς και ποια ήταν τα αποτελέσματά τους. Η καρτέλα της περιγραφής του έργου είναι εξίσου σημαντική με αυτήν της περίληψης. Εδώ σημειώνετε τις προτεραιότητες και κατά πόσο υπήρξε διαφοροποίηση σε σχέση με την αρχική αίτηση και καταγράφετε παράλληλα τα απτά αποτελέσματα του έργου, συνδέοντάς τα με τους αρχικούς στόχους και αξιολογώντας τα. Ακολούθως, απαντάτε σε μια σειρά ερωτήσεων που έχουν ως στόχο να ελέγξουν την ποιότητα της υλοποίησης του έργου σας. Πρώτον, πώς αντιμετωπίσατε τις ανάγκες της στοχευμένης ομάδας? Ποια ήταν τα ωφέλη από τη συνεργασία των συμμετέχοντων οργανισμών? Πώς αξιολογείτε την επίτευξη των στόχων? Τι πήγε καλά, τι δεν πήγε καλά? Λάβατε μέτρα για τη στήριξη των οριζόντιων προτεραιοτήτων του προγράμματος? Ήταν επαρκές το ποσό της επιχορήγησης? Υπάρχουν σχόλια για το χρηματοδοτικό μοντέλο? Και πιο κάτω εμφανίζονται τα στοιχεία της κοινοπραξίας και καλείστε να σχολιάσετε τη μεταξύ σας συνεργασία. Ποιο ήταν το δυνατό σημείο κάθε εταίρου? Πώς έγινε η κατανομή των ρόλων, η κατανομή των εργασιών? Πώς αξιολογείτε τη μεταξύ σας επικοινωνία και συνεργασία? Ποια εργαλεία χρησιμοποιήσατε? Σε ό,τι αφορά την υλοποίηση των δραστηριοτήτων, η περιγραφή των δραστηριοτήτων αντλείται αυτόματα από την αίτηση, ενώ οι απαντήσεις στα 4 ερωτήματα από το περιεχόμενο του πεδίου activity στον PM, όπως έχουμε ήδη τονίσει. Σε περίπτωση που θέλετε να επεξεργαστείτε τις απαντήσεις σας, υπάρχει πλέον η δυνατότητα, ενώ δεν υπήρχε σε έργα που εγκρίθηκαν κατά τα έτη 21 και 22. Θα δείτε ότι δίδεται ιδιαίτερη βαρύτητα και βαθμολογική στην ποιότητα των αποτελεσμάτων και στον αντίκτυπό τους. Γι' αυτό και θα χρειαστεί να απαντήσετε σε 9 ερωτήματα, ώστε να καταγράψετε ποιος ήταν ο αντίκτυπος στους συμμετέχοντες και σε ενδιαφερόμενους φορείς σε τοπικό, εθνικό και ευρωπαϊκό επίπεδο, να αναφέρετε τους τρόπους επικοινωνίας με τις στοχευμένες ομάδες, να δηλώσετε κατά πόσο αξιοποιήσατε τις πλατφόρμες της Ευρωπαϊκής Επιτροπής και είναι κάτι πάρα πολύ σημαντικό. Να σημειώσετε κατά πόσο τα παραδοτέα είναι ελεύθερα προσβάσιμα σύμφωνα με τους κανονισμούς του προγράμματος, να αξιολογήσετε τις διαδικασίες που ακολουθήσατε και μην ξεχάσετε να συμπληρώσετε ως συντονιστές την υπεύθυνη δήλωση και να επισυνάψετε στην τελική έκθεση έγγραφα που σχετίζονται με τις εργασίες σας. Όχι τα αποτελέσματα προς δημοσίευση και όχι οικονομικά στοιχεία. Είναι σημαντικό να σας υπενθυμίσουμε ότι ως Εθνική Υπηρεσία ζητάμε από τους δικαιούχους πρόσβαση στον κοινό χρηστοφάκελο του έργου, στον οποίο συγκεντρώνονται αναδραστηριότητα, έγγραφα και άλλα τεκμήρια για την υλοποίησή τους. Δεν μπορείτε να προχωρήσετε στην υποβολή της τελικής έκθεσης
χωρίς να ανεβάσετε τα αποτελέσματα του έργου στην πλατφόρμα αποτελεσμάτων. Και τέλος, ελέγχετε κατά πόσο όλα τα πεδία της τελικής έκθεσης είναι συμπληρωμένα και ότι πράγματι έχετε ανεβάσει όλα τα απαραίτητα έγγραφα. Μετά την υποβολή της τελικής έκθεσης, δεν είναι δυνατή η περαιτέρω επεξεργασία της και η Εθνική Υπηρεσία θα έχει στη διάθεσή της 60 ημέρες, πρώτον για την αξιολόγησή της και δεύτερον για την καταβολή του υπολείπου του ποσού επιχορήγησης. Προχωράμε τώρα στην πλατφόρμα αποτελεσμάτων. Είναι το εργαλείο αυτό που συγκεντρώνει βασικές πληροφορίες για όλα τα έργα που χρηματοδοτήθηκαν από το πρόγραμμα Erasmus Plus και τους προκατόχους του. Εξυπηρετεί τη διάδοση και την αξιοποίηση των αποτελεσμάτων κάθε έργου και βέβαια περιέχει περιγραφές, στοιχεία επικοινωνίας, αποτελέσματα ολοκληρωμένων έργων, ιστορίες επιτυχίας και καλές πρακτικές, αλλά βέβαια και ενημερωτικά δελτία για κάθε έργο του προγράμματος. Κατά την έναρξη της υλοποίησης ενός έργου, δημοσιεύονται τα ακόλουθα: ο τίτλος, ο αριθμός του έργου, το λογότυπο και τα βασικά στοιχεία του έργου, ημερομηνίες δηλαδή έναρξης και λήξης, ο τομέας και η ιστοσελίδα. Δημοσιεύεται επίσης η περίληψη του έργου όπως αυτή αντλείται από την πρόταση, τα στοιχεία επικοινωνίας του συντονιστή και τα ονόματα και οι χώρες των εταίρων. Μετά την ολοκλήρωση ενός έργου και αφού ελεγχθούν από την Εθνική Υπηρεσία, δημοσιεύονται τα αποτελέσματα, τα παραδοτέα. Ως εκ τούτου, παρόλο που μπορείτε να ανεβάζετε τα αποτελέσματα και παραδοτέα κατά τη διάρκεια της υλοποίησης, σας συστήνουμε να μην το κάνετε. Περιμένετε μέχρι την ολοκλήρωση του έργου σας, ώστε να έχετε τη δυνατότητα να προχωρήσετε σε τελικές διορθώσεις. Σας υπενθυμίζουμε ότι η χρήση της πλατφόρμας αυτής είναι υποχρεωτική βάσει της Συμφωνίας Επιχορήγησης και ότι αποτελεί μέρος της τελικής έκθεσης του έργου σας. Δικαίωμα πρόσβαση στην πλατφόρμα υπενθυμίζουμε ότι έχουν τα άτομα που δηλώθηκαν στην αίτηση και έχουν δικαίωμα επεξεργασίας edit των δράσεων προώθησης, project dissemination, στο beneficiary module. Η επιλογή αυτή υπάρχει στην καρτέλα συνδεδεμένα άτομα, όπως είδαμε προηγουμένως. Δικαίωμα πλήρους επεξεργασίας όμως και τη μοναδική ευθύνη για την ανάρτηση των αποτελεσμάτων έχει το βασικό άτομο επαφής του συντονιστή. Στη διαφάνεια μπορούμε να δούμε και τους τρόπους με τους οποίους μπορεί κάποιος να συνδεθεί στην πλατφόρμα μέσω της ιστοσελίδας της Ευρωπαϊκής Επιτροπής, μέσω της ειδοποίησης που έχετε λάβει και μέσω σχετικού συνδέσμου που υπάρχει στο BM. Με την είσοδό σας στην πλατφόρμα αποτελεσμάτων θα δείτε δύο καρτέλες. Η πρώτη συγκεντρώνει τα εγκεκριμένα σας έργα και η δεύτερη τα έργα για τα οποία έχετε ανεβάσει τα αποτελέσματα. Στο μενού υπάρχουν δυνατότητες επεξεργασίας και προβολής των αποτελεσμάτων, ως επίσης και διαχείρισης των στοιχείων επικοινωνίας κάθε έργου, όπως βλέπετε στα σημεία 3 και 4. Πότε γίνεται τώρα η υποβολή των αποτελεσμάτων? Είναι απλή η απάντηση προτού υποβληθεί η τελική έκθεση, γιατί αποτελούν μέρος της τελικής έκθεσης. Βεβαιωθείτε ότι τα αποτελέσματα του έργου σας είναι ανεβασμένα στην πλατφόρμα προτού υποβάλλετε την τελική έκθεση, έστω και αν βρίσκονται αναρτημένα και κάπου αλλού, καθώς, για παράδειγμα στην ιστοσελίδα του έργου, καθώς αυτό αποτελεί υποχρέωσή σας βάσει της Συμφωνίας Επιχορήγησης. Αν δεν υποβάλλετε τα αποτελέσματα και εδώ, η τελική έκθεση θα απορριφθεί. Μετά την έγκριση της τελικής έκθεσης ενός έργου και το επίσημο κλείσιμο των εργασιών, τα αποτελέσματα δημοσιεύονται με τον ακόλουθο τρόπο. Δημοσιεύεται μια σύντομη περιγραφή και αναρτώνται επίσης και σχετικοί σύνδεσμοι, ούτως ώστε ο κάθε ενδιαφερόμενος να έχει πρόσβαση στις δικές σας εργασίες. Τώρα, από το μενού My Projects, όπως είδαμε προηγουμένως, θα επιλέξετε Edit και θα εμφανιστούν δύο άλλες νέες καρτέλες.
Η πρώτη αφορά τα στοιχεία του έργου και εκεί μπορείτε να ανεβάσετε το λογότυπο και να σημειώσετε την ιστοσελίδα του. Και η δεύτερη αφορά τα αποτελέσματα. Την επιλέγετε και ακολούθως επιλέγετε το κουμπί Add Results. Θα εμφανιστεί παράθυρο στο οποίο μπορείτε να συμπληρώσετε τον τίτλο του αποτελέσματος, μια σύντομη περιγραφή, το είδος ή την κατηγορία του, για παράδειγμα υλικό πρόθεσης έργου, εγχειρίδιο, και βέβαια μπορείτε να επιλέξετε τον Publish σε περίπτωση που δεν πρόκειται για κύριο παραδοτέο του έργου, για παράδειγμα ίσως ανεβάσατε κάποιο εσωτερικό έγγραφο ή φωτογραφίες ατόμων από τα οποία δεν έχετε εξασφαλίσει τη συγκατάθεση για δημοσίευση. Το αποτέλεσμα εμφανίζεται σε λίστα και εκεί υπάρχει επιλογή για ανέβασμα αρχείων. Το βλέπετε εδώ κάτω από τη στήλη Attachment, στο σημείο 5. Όλα τα αποτελέσματα που δημοσιεύονται πρέπει να είναι σε πλήρη συμμόρφωση με το Γενικό Κανονισμό Προστασίας Δεδομένων, γνωστό και ως GDPR. Η παρουσίαση των αποτελεσμάτων του έργου σας συνιστάται να ακολουθεί την παρακάτω δομή και οδηγίες. Τα προβλεπόμενα απτά αποτελέσματα του έργου καλό θα είναι να περιλαμβάνουν πρώτον τον πλήρη τίτλο και αριθμό της δραστηριότητας, τον πλήρη τίτλο του αποτελέσματος, το είδος του αρχείου και την αναλυτική περιγραφή του αποτελέσματος που να συνοδεύεται με σχετικά hyperlinks, σχετικούς υπερσυνδέσμους, εφόσον βέβαια υπάρχουν. Και στη συνέχεια συνιστάται να αναρτηθούν τυχόν δελτία τύπου, ενημερωτικά δελτία, δημοσιευμένα άρθρα και οποιοδήποτε άλλο επικοινωνιακό ή υλικό προώθησης που έχει αναπτυχθεί στο πλαίσιο του έργου, συνοδευόμενο πάντα από τον αντίστοιχο τίτλο και την αντίστοιχη περιγραφή. Επιπλέον μπορείτε να συμπεριλάβετε άλλο οπτικοακουστικό υλικό, νομένου ότι έχετε εξασφαλίσει τις συγκαταθέσεις των συμμετεχόντων, καθώς και άλλο υλικό ή άλλα αρχεία που τεκμηριώνουν την υλοποίηση και τον αντίκτυπο του έργου σας. Μόλις ανεβάσετε όλα τα κύρια αποτελέσματα, επιλέγετε Submit for Review, είναι εδώ στο σημείο 2, ώστε να μπορέσει να τα ελέγξει η Εθνική Υπηρεσία. Αυτό γίνεται πριν από την υποβολή της τελικής έκθεσης και περαιτέρω αλλαγές δεν είναι δυνατές. Και ενώ ο αξιολογητής ελέγχει την ποιότητα των αποτελεσμάτων, η Εθνική Υπηρεσία διεξάγει πάντα τεχνικό έλεγχο, δηλαδή ελέγχει κατά πόσο τα αποτελέσματα είναι συναφή με το περιεχόμενο της αίτησης, εξετάζει κατά πόσο το έμβλημα της Ευρωπαϊκής Ένωσης και οι δηλώσεις συγχρηματοδότησης και αποποίησης ευθύνης έχουν χρησιμοποιηθεί σωστά και βέβαια εντοπίζει τυχόν αναφορές στον αριθμό της Συμφωνίας Επιχορήγησης. Εδώ θα βρείτε όλους τους χρήσιμους συνδέσμους που οδηγούν στα εργαλεία στους οδηγούς και στα πρότυπα που θα χρειαστείτε κατά την υλοποίηση των έργων σας. Βρίσκονται όλα αναρτημένα στην ιστοσελίδα του ΙΤΕ, συμπεριλαμβανομένου ενός καινούριου οδηγού με tips and tricks, με διάφορες χρήσιμες σύμβουλες για τη σύνταξη τελικών εκθέσεων στο πλαίσιο των έργων της βασικής δράσης 2. Εδώ σημειώνουμε τα στοιχεία επικοινωνίας μας και βέβαια σας ευχαριστούμε πολύ για τη συμμετοχή σας και παραμένουμε όπως πάντα στη διάθεσή σας για οτιδήποτε χρειαστείτε.